σας παιδιά! Σήμερα είναι ένα ακόμη αγαπημένα views. Συγγνώμη που δεν έκανα update party, το είχα ξεχάσει. Αλλά μπήκα και έξασα να σας το πω. Αυτά είναι τα brain που πήρα μέχρι στιγμής και θέλω να σας πω ότι πήρα και ένα νέο πληκτρολόγιο. Δείτε το. Δείτε λίγο. Τώρα βγήκε ο Σάμι. Ωραία. Ναι, αυτό που ακούτε είναι μια ταινία που έπαιξε. Αυτά, τι να πω εγώ τώρα. Θα σας ειδοποιήσω για περισσότερα πράγματα. Άμα γίνει κάτι extreme, θα σας πω. Τι μπορεί να τσάβει. Πιστεύω ότι θα μας... Αυτό το έχω ρε. Τι έπρεπε. Ας ανοίξουμε ένα lucky block. Θέλω να μου γράψετε λίγο στα comments τι δώρα έχετε ζητήσει από το Άγιο Βασίλη, άμα θέλετε κιόλας. Το είναι το brain box μέχρι στιγμής που έχω πάρει. Το φαίνομαι ανοιχτό το chat να μας ειδοποιήσει για secret brain bot ή OG. Ειδοποίηση OG. Παίζει σίγουρα να έχει και ειδοποίηση για OG. Έχω άλλο lucky block. Τέλος πάντων, αυτά έχω μέχρι στιγμής. Να, είναι κάποια brain bot που είναι λίγο άστα και είναι μες. Μου και άμα τα πουλήσω κάποια θα πέσει σε κατάθλιψη. Δηλαδή θα κλάψει. Παιδιά, εγώ βγήκα και κοίταξα λίγο το μαγαζίνο φως. Είμαστε λίγο... Είναι λίγο κάπως... Και δεν παρατήρησα κάτι καινούργιο να σου πω την αλήθεια, παιδιά. Τα νέα κλάσ τα είδα, εντάξει. Δεν είδα κανένα νέο κλάσ. Άλλαξε που άλλαξε το νέο τμήμα της νεοφόρησης και δεν βλέπω τίποτα καινούργιο. Και να σου πείδα από τι παίρνουμε ακριβώς. Συγγνώμη, και αυτό το πράγμα αξίζει. Δηλαδή, συγγνώμη. Ένας χάρτης και ένα κομπάς. Άστρα, φίλε. Ωραία, φίλε, αυτό θα το πάρω, γιατί δεν χρειάζεται να το φτιάξω. Για να δούμε τι έχουμε και για σήμερα. 38 ημέρες.
Παιδιά, εγώ να πω την αλήθεια, δεν έχω να κάνω τίποτα. Ο στόχος μου είναι να πάρω 3 κλάσ. Αυτό εδώ πέρα, επίσης αυτό εδώ πέρα, που συνολικά αυτά θα κοστίζουν 1.100 διαμάντια και θέλω να πάρω για αυτό ρε. Κοίτα ποιος είναι εδώ, ο κύριος Χαζοπατούσας. Αυτοπροσώπος. Έχουμε καιρό να τα Συν αυτό. Ποτέ. Προτιμάς να μας αδυνάξεις όλους. Αυτό τελειώνει τώρα. Βλέπεις, αυτός είναι ο λόγος που εσείς οι Κύπρινες δεν θα ανοίξετε ποτέ. Δεν υπάρχει κόσμος να μοιροπόλους εκεί έξω με Χαζοπατούσας. Οπότε συνολικά αυτό θα κοστίσει 1.300 Robux θα κοστίσει. Robux. Γεια μου. Δεν μπορώ να το σβήσω. Εφεδρικό σχέδιο. Ναι, αυτό ήταν για σήμερα το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε με ό,τι προλάβατε να δείτε. Κάποια άλλα brain brots, εγώ δεν πήρα και πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω εσείς τι πήρατε και ανυπομονώ να κάνουμε ανταλλαγές μαζί.